Ακούσε εκεί ο εκατομμυριούχος. Εγώ σε προειδοποίησα. Για κάτσε φρόνημα. Βρήκα το πελάω μου με τις παλαβομάρες. Έρχονται κάθε καρδιάς καρύδι να δουν λέει το κοσκοτά. Με ζαλέσουνε. Θέλω να τους στείλω στο διάλογο, μα τι να τους πω, τι να τους πω, ότι είσαι ο μεγαλύτερος απατεώνας σε Ανατολή και Δύση. Ακούσε και τηλεόραση. Μα έγνοια σου, τα στερνά τιμούν τα πρώτα, αυτό σου λέω μόνο. Αστέρας. Μέχρι και ο διαχειριστής άλλαξε τροπάρι. Πουθενή λόγο λέει να μην συλλογήσω για εκείνα τα Χριστούμενα. Να δούμε τι μούτρα θα κάνει όταν το μάθει. Γιατί θα το μάθει μια των ημερών. Όλοι θα το μάθουν. Έτσι δεν είναι κύριε εκατομμυρίουχε? Αύριο Κλέντ. Εγώ πάντως ούτε είδα ούτε ξέρω τίποτα. Ούτε ψήλο στον κόρφο.